Αγάπη μου, μα ακόμα έτσι είσαι? Όπως βλέπεις, ναι. Πήγαινε γρήγορα να αλλάξεις, έρχεται. Οπα, ποιο περιμένουμε, το Γιώργο Μαζονάκη? Τι? Μόνο έτσι μπορώ να εξηγήσω το ρούχο που φοράς. Είσαι σαν και αυτές που του ανοίγουν πρόγραμμα. Επειδή έβαλα λίγη μπαγιέτα. Αγάπη μου, αστράφτησα την πουλιά. Δεν να βάλεις κι εσύ. Παγέτα! Όχι, κάτι καλό. Να έρθει πρώτη φορά σπίτι μας να σε βρει με τις φόρμες. Μήπως να φορέσω το κοστούμι που είχα βάλει στο γάμο του Βασίλη? Όχι, όχι, υπερβολή. Βάρτο, αλλά χωρίς το παπηγιό, να γίνει λίγο πιο casual. Παράτα μας, ρε Δήμητρα. Αν δεν του ανοίξει, θα φύγει. Κατέβασα μάτια στο τραπέζι, ντροπή. Μπράβο ρε, με το πιστεύω. Έχει 6 μήνες σας εδώ. Να με πνίξει, ρε. Έλα σου γνωρίσω τον Γιάννη. Εντάξει, ξέρω τα πάντα για σένα. Μιλήσαμε ένα-δυο φορές από τηλέφωνο, αλλά δεν είχε ποτέ να σε δω από κοντά. Ναι, πάντα κάτι συνέβαινε. Είσαι πιο ψηλός από ό,τι νόμιζα. Αν θέλω να κάτσουμε να τα πούμε. Ήβρες το εύκολα το σπίτι. Τι το ρωτάς, ρε μωρό μου, εδώ δεν έμενες και πριν να φύγεις για τη Θεσσαλονίκη? Εντάξει, παίξαμε κάτι μπουκάλες με στούν το σπίτι των καιρό που μας τα λίγο. Θυμάσαι, ρε Ντέμι? Άρε, Ντέμι, παίζατε και μπουκάλες, Αρθώα πράγματα. Θυμάσαι που σε φίλησε ο Εύρος? Α, και σε φίλησε και ο Εύρος. Και δεν μου λες, τον φίλησες κι εσύ? Αφού ήθελε να με φιλήσει. Αρθώα πράγματα. Και μετά πείτε με στείλ το δωμάτιο του μέσα. Αρθώα πράγματα. Δηλαδή, ως εγώ και ο Θεόδωρος σε φιληθήκαμε στην μπουκάλα. Αλλά άλλη δουλειά δεν κάνατε, άλλα παιχνίδια δεν βρίσκατε, μόνο μπουκάλα. Είχαμε κι άλλα τέτοια αθώα πράγματα. Κοίταξε, να σου πω. Η Ντέμι πάντως φυλάει υπέροχα. Ναι, κάτι έχω καταλάβει τόσα χρόνια. Πάντως η Μαδρίτη ομορφίζεις, Γιατί εσύ πάει πίσω, συγγνώμη, είσαι μια κουκλάρ. Ευτυχώς που είσαι εσύ ζωαλής μου, τα ανεβάζεις μου το ηθικό μου. Να σερβίρω. Πιένε, ναι. Τούτον πώς σου φαίνεται? Λιωμένον. Έβαλες το 100 φορές. Τούτο? Όχι, όχι, είναι πολλά επίσημο. Μα δεν είναι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που να πάεις. Το βάλω τούτο λαλείς? Τούτον είναι πολλά καλό. Κυρίως αν μπεις πρώτο κουμπάρο σε γάμο στο Πελέντρι. Σου αρέσκει, Όχι ρε αγάπη μου, πάλι λιωμοδίτικο. Έβρε κάτι πιο μοντέρνο, πιο chic. Άρα για να βάλω τούτο που καμισάκι το απλό και έναν τζιν και κανεί. Γιατί αγάπη μου, σκοπεύεις να πάει στον κατακλυσμό της σκάλας να τραβήσεις καζαντί? Είναι μόνο να βάλω ρε μωρό μου, το ένα νόη, το άλλο νόη, βοήθαμε, μάγκωσα. Πρέπει να βάλεις κάτι που να φαίνεσαι αγάπη μου πετυχημένος, καριερίστας και προπάντων καλοπληρωμένος. Να φαίνεται ότι εμπολύν το cash σου, εμπολύν. Εν και σε οικονομικό φόρο που να πάω. Σε reunion με τους συμμαθητές μου. Ακριβώς. Πρέπει να τους μπεις στο μάτι. Να τους δείξεις ότι εσύ επρόκοψες τη ζωή σου, ενώ οι άλλοι όχι. Τούτος είναι ο στόχος, αγάπη μου. Να τους δείξεις ότι εσύ επέτυχες, ενώ οι άλλοι έμειναν στη στουρνάρκα. Γιατί δηλαδή να δείξω κάτι που ενισχύει? Επειδή τούτο πράγμα είναι παράδοση, Φώτη μου, ούλοι τούτον κάμνουν. Εμπελάρες που λάλες. Πελάρες. Για ποιον λόγο τα διοργανώνουν καλό, Οι μισοί στο σχολείο δεν εμιλιούνταν, οι άλλοι μισοί δεν έκαναν συμπαρέα και παραπάνω δεν εχωνεύκουνταν. Για ποιον λόγο σχίζονται τώρα μετά από τόσα χρόνια να βρεθείτε όλοι μαζί? Για χάρη της φιλίας. Πες μου εσύ πόσους φίλους, αληθινούς φίλους, είσαι στο σχολείο? Πολλούς, να σου πω, ενώ... Δεν πω το λαλείς, Γιατί ο Πέτο ρε, Έναν είσες, Φώτη μου, έναν, το Δήμο. Α, ο Δήμος, που πήγαμε μαζί και για σπουδές. Γιατί δεν καλό το Δήμο, να φύγετε μόνο εσείς οι δυο, να φάτε, να πιείτε, να πείτε τα δικά σας, να γελάσετε. Το υπόλοιπο μου κοπάει. Τι το θέλετε μαζί σας? Αφού έτσι γίνεται ρε μωρό μου, φέτος εκλείσαμε 20 χρόνια. Ακριβώς. Γι' αυτό θέλουν να βρεθείτε, Φώτη μου, για να τη συγκρίνετε και να δείτε ποιος την έχει πιο μεγάλη. Την επιτυχία, την καριέρα. Υποσυνείδητα τούτος είναι ο σκοπός. Η σύγκριση του ενός με τον άλλο. Γι' αυτό να μας σε καλούν εσέναν εμπάεις. Εμπάω επειδή δεν θέλω να θωρώ τα μούτρα της κάθε ξυνισμένης που θέλει να μου το παίζει κυράτσα. Σιγά με μπάω. Όχι, αγάπη μου, όχι. Εγώ έχω πιο σημαντικά και πιο ουσιαστικά πράγματα να κάνω. Σαν τι? Να καθαρίσω, να σιδερώσω, να περάσω με ηλεκτρική σκουπανούλο το σπίτι. Μα τι νομίζεις, ότι έχω την όρεξη της κάθε θηκασερής? Όχι μάνα μου, φάσε τη σύγκριση να σου το πω εγώ. Εγώ φοβούμαι τη σύγκριση μαζί τους. Όχι, αγάπη μου, εν είσαι καλά. Εγώ αν πάω, Φώτη μου, να τες ισοπεδώσω ούλες. Γι' αυτό δεν πάω. Επειδή λυπούμαι τες. Μούξεις.
Κάνει πως σε βοηθώ να έβρεις την αφορήσεις να μην πάει όπως το γύφτο, να μου την πεις από πάνω. Ήβρα να μου να βάλω. Το ιταλικό μου το κουστούμι που μου φέρει η μάμα μου, δεν το. Άντε γραμμούα. Ό,τι θέλεις βάλε. Με κόφτει. Με κόφτει. Φορείς ό,τι θέλεις. Ασχολούμαι. Μπα, κοιμήθηκε εδώ πέρα ο Θόδωρας. Ναι, πιάσαμε την κουβέντα. Ξέρεις πώς είναι τούτα. Ούτε που καταλάβαμε πώς έπερασε η ώρα. Περάσατε ωραία. Πολλά. Είχαμε πολλά να πούμε. Για τη ζωή του στη Μαδρίτη, για τη ζωή μου στην Κύπρο. Για σένα. Α, κατάλαβα, με θάψατε για τα καλά, Ναι, τσικολίτη. Συγγνώμη, έφτιαξες πρωινό. Ναι, για το Θεόδωρο. Κάνει διατροφή. Πρέπει να τρώει κάθε 3 ώρες για να διατηρεί το κορμί του. Τόσα χρόνια είμαστε ζευγάρι, μια φορά πρωινό δεν μου έχεις φτιάξει. Τι είσαι φιλοξενούμενος, ρε αγάπη μου. Μήπως να με φωνάζεις φιλοξενούμενο, μπας και με περιποιηθείς κιόλας. Έλα σου πω, τα αυγά βράζονταν 1/4. Πόσο να τα αφήσω ακόμα. Βγάλ' τα ρε μωρό μου και θα έχουν γίνει βράχοι. Καλημέρα. Καλημέρα, αγάπη, καλημέρα. Μα πόσο ψηλό να ξυπνήσουμε μαζί. Ωχ, πιάστηκα πας στο κάναπε. Αχ, και είπα σου το εγώ να λέμε του Γιάννη να κοιμηθήκαμε. Όχι, Ντέμι, μου χρειάζεται. Αφού στη Μαδρίτη είναι τους άλλους πάω 2 φορές την εβδομάδα για μασάζ. Αχ, τυχερέ, τυχερέ. Εσύ γιατί δεν πάεις? Δεν έχω λεφτά. Ναι, αλλά ρε Δήμητρα τώρα, θα νομίζει ο άνθρωπος ότι πεινάμε. Απλά δεν κάνουμε τέτοια περιτά έξοδα εμείς έτσι για αρχή. Κατάλαβες, έχουμε πιο σημαντικά έξοδα. Διαφωνώ. Είπε και έφαγε ένα τσουρέκι. Το σώμα μας πρέπει να το περιποιούμαστε, να το φροντίζουμε και να το αγαπούμε. Μάνα μου, ρε. Τέλος φαίνεται ο άνθρωπος να μαζί στο εξωτερικό. Έλα σου πω, ξέρεις ότι έκανα σου αυγά όπως τα τρώει σιχτά. Ναι, έτσι και στο πετάξω από εδώ θα σου ανοίξω το κεφάλι. Αστείο. Έλα σου πω, σήμερα που να τελειώσω από τη δουλειά, θέλεις να πάμε βόλτα στα βαγαζά. Ναι. Ωπα ρε αγάπη μου, τις προάλλες δεν πήγες για ψώνια. Ναι, αλλά τώρα θα είμαι Θόδωρος. Ευκαιρία να μου πεις τη γνώμη του. Ξεχνάς ότι δουλεύει σε εικονιφικό στη Μαδρίτη. Και σκοπεύεις να πάρεις νηφικό. Όχι, ρούχα. Ξέρει που μόδα. Όχι, να πάμε γιατί θέλω και εγώ να δω τι συμβαίνει με την κυπριακή τη μόδα. Πάω να πληθώ και έρχομαι να φάμε. Είναι τέλειος ο Θεόδωρος. Ξετρελάθηκα, τι να σου πω. Και τι ώρα είναι να πάεις πόψε? Νύχτα. Νύχτα είναι και η ώρα 8, νύχτα είναι και η ώρα 12. Εσύ τι ώρα σκοπεύεις να σκαπουλάρεις? Κοίτα, είπαμε μας να κάτσουμε να φάμε στην αρχή, μετά να γίνει DJ, να χορέψουμε, να τραγουδήσουμε ως τα ξημερώματα, να δίνεις δικαιώματα και εγώ τούτα ούλα. Κατάλαβα, πάλι να χτυπήσουν υπερορίες στις πρώτες βοήθειες. Γιατί? Τι γιατί ρε αγάπη μου, δεν είσαστε 18 χρονών. Μισό ζεμπέκικον της ευδοκίας να χορέψετε, να θέλετε ένα πνευστήρα. Ξέρεις ρε αγάπη μου, οι παραπάνω fit. Θωρώ τους μες στο Instagram εγώ. Έχεις ακουστά τα φίλτρα που σε ψηλώνουν, που σε παστινίσκουν, που σου κάνουν κοιλιακούς? Έχουν τα ακουστά τζίνι. Και πού είναι να γίνει τούτον το μασκαραλίκι? Σε ξενοδοχείο πεντάστερο. Εντάν 35 ευρώ το άτομο μπορεί να μας κάτσει. Μα να πληρώσετε θέμας? Ναι ρε αγάπη μου, να την ευκάλω μούχτη. Απορία μου. Εγώ δεν θα δίνω ούτε μισό ευρώ για να δω τις φάτσες τους ξανά μπροστά μου. Όχι 35. Όχι, Φώτη μου, κλέφκουσας, κάποιος να τα πουντζάσει. Άτε τώρα, δεν έχουν ανάγκη του. Οι παραπάνω, εμπλούσιοι, πετυχημένοι δικηγόροι, γιατροί, εισαγγελές. Ναι, κάποιος που τούτος θα έκοψε την ταρήφα, αν είμαι σίγουρη. Κάποιος θα φάει καλά, πάλι. Μα γιατί εφαήθηκες δηλαδή, τι το κακό μπορεί να βρεθώ ξανά με τους συμμαθητές μου? Απλά δεν καταλαβαίνω το λόγο. Κύριε Λέσον, περιμένεις πώς και πώς να φύγεις από το σχολείο, να μην τους ξαναδείς μπροστά σου και κάθε 5 χρόνια θυμούντεσαι γιατί θέλουν να κάνετε reunion πάλι. Όχι ρε φίλε, δεν θέλω να έρθω. Αφήστε με ήσυχη. Μα τι λες να πάεις, είναι εμένα που καλέσα. Ίσα-ίσα. Ελήφθηκες τους φίλους. Αξιοποίησε καλή μου το χρόνο σου καλύτερα. Γιατί να πάεις να τους δεις? Γιατί θέλω να ξαναδώ τους παλιούς μου συμμαθητές. Να μιλήσουμε, να γελάσουμε, να κάνουμε τα χάζια μας, να περιπέξουμε ο ένας τον άλλο. Και να ανάγκη να σου κάτσει 35 ευρώ έναν περιπέξιμο. Άνοιξε το άλμπουμ του σχολείου σου, δε τις φάτσες τους και περίπαιξε τους μούχτη, όπως κάνω εγώ. Μα γιατί είσαι τόσο αρνητική, τι σε κόλλει? Τον κολάν. Μεγαλώνει η τσιλιά μου και σφίγγει με, πνίγουμε. Δεν μπορώ. Ναι, κάτι άλλο σε ενοχλεί. Αυτό πορτοκλώτσας από στη μουλάρα. Επειδή λυπούμεσαι που είσαι αναγκασμένος πόψε να πάεις και να υποστείς του το μαρτύριο. Να πάω και να περάσω και καλά. Να πάω και περάσω και καλά. Πήγαινε. Και αν περάσεις καλά, εμένα να με φτύσεις. Και θέλεις να σε φτύσω που τα τώρα να κοφκούμε στράτα? Όχι, είναι εντάξει. Περίμενε ως τα απόψε.
Θα μπορούσες να με πάρεις ένα τηλέφωνο να μου πεις ότι θα αργήσεις. Αφού σου είπα, θα πηγαίναμε για ψώνια. Ναι, αλλά εγώ σε περίμενα για φαγητό. Φάμε σε έναν καταπληκτικό Ιταλικό με τον Θεόδωρο, ήταν όνειρο. Άρα, άδικα έμεινα νηστικός. Θα μπορούσατε να φάτε εδώ, Δήμητρα. Έφτιαξα μπάμιες που σ' αρέσουν. Να ταΐζαμε τον άνθρωπο μπάμιες. Μπα, γιατί δεν καταδέχεται ο κύριος Θόδωρος. Μόνο σε Ιταλικά ξέρει να τρώει. Μια χαρά τα τσάκισε τα γιοβαρλάκια που έφτιαξα χθες. Πώς σου φαίνεται το καινούριο μίνι μου φόρεμα? Πολύ κοντό. Ο Θεόδωρος με έπεισε. Είπε μου πρέπει να αναδεικνύω τα μακριά μου πόδια. Και πού σκοπεύεις να το βάλεις αυτό το δείγμα φορέματος? Στη δουλειά. Είπε μου πρέπει να ντύνουμε πιο θηλυκά. Δεν πας μετά εσώρουχα, λέω εγώ κατευθείαν, να ξεμπερδεύουμε. Λοιπόν, άντε, πάμε να φάμε τις μπάμιες μας. Αγάπη, δεν έχω νέψει ακόμα την καρπονάρα. Και τι θα το κάνω το σοφάι, Δήμητρα? Φάτο εσύ. Ούτως ή άλλως πόψε με το Θεόδωρο να βγούμε έξω για φαΐ. Πάλι? Μια φορά στο τόσο το θωρώ. Εγώ? Εσένα, αγάπη μου, θωρώ σε κάθε μέρα. Άτε, πήγαινε να φάεις τις μπάμιες σου. Έκαμε τόσο κόπο να τις φτιάξεις. Αγάπη μου, σχόλασες. Πώς εμπαίνει η δουλειά? Μια χαρά. Παπάς μου, Μια χαρά. η αρφή μου. Μούλα γεννήθηκε και μούλα είναι να πεθάνει. Να σου πω την αλήθεια, προβλημάτισε με πολλά η στάση σου σήμερα και σκέφτομαι. Σκέφτεσαι. Μπράβο, αγάπη μου. Σημαίνει τα εγκεφαλικά σου κύτταρα δουλεύουν ακόμα. Ναι. Μετά από την κουβέντα μας σήμερα το πρωί, προβληματίστηκα με τη στάση σου. Και, τι, αποφάσισες πόψε να με πάεις? Όχι, ότι να πάω, να πάω. Καλό, αν πα και χάσεις. Πώς ήσουν εσύ στο σχολείο? Πώς ήμουν? Μια καλή μαθήτρια. Θα μπορούσα να ήμουν και σημειοφόρος. Αλλά επειδή ήξερα ότι θα με βάλα λόγω ύψους, δεν εκκυνήγησα ποτέ μου το 20. Αρκέστηκα σε έναν ταπεινό 13. Με τις συμμαθήτριες σου ήσουν καλά? Τι με ρώτησες? Με τις συμμαθήτριες σου, λαλό, περνούσατε καλά? Άριστα. Άριστα. Αγαπούσαμε πάρα πολλά. Αφού να φανταστείς οι κλίκες μεταξύ τους τσακωνούνταν για το ποια θα με διεκδικήσει. Ήσουν popular δηλαδή. Και popular και fabulous, όπως τη βύση. Πέρασες καλά δηλαδή τα μαθητικά σου χρόνια. Λάλε. Πάρα πολλά, πάρα πολλά. Δόξα τω Θεώ, δεν έχω παράπονο. Μου γες. Τι, με πιστεύεις? Όχι. Πιστεύκος. Είναι με σε πιστεύσου. Φραντζόλα. Τι είπες? Φραντζόλα, λαλό. Φραντζόλα. Σήμερα θα φάμε αντί ψωμί, φραντζόλα. Κάλι. Φραντζόλα. Ποια μίλησε? Ποια άνοιξε το στόμα της? Φώτη είπε μου γλίωρα, τι ξέρεις? Έγινικα 40 χρονών, 35 χρονών και ακόμα εκλυπαρώ για ένα μυστικό. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Ρε αγάπη μου, είσαι συνέχεια στη τσίτα. Έλα πάρουμε μια βαθιά ανάσα. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Αρέσκει μου ήρθανε στην Κύπρο για να ηρεμήσω. Δεν μου φκένει. Σκέφτου κάτι θετικό. Θάλασσες, πουλάκια. Όχι θάλασσες. Γιατί? Για μένα γνωριστήκαμε. Ζήτησε μου αντιλιακό. Βουνά. Όχι, ούτε βουνά. Για μένα χωρίσαμε. Δεν που θέλω το πίκνικ μες στα βουνά. Πρέπει να ξαναπροσπαθήσεις. Αλλιώς πρέπει να το ξεχάσεις. Μα είναι η 8η φορά που χωρίζουμε. Είναι ευκαλό άκρη πλέον. Αν πας δεν το προσπάθησες αρκετά. Ντέμι μου, εσύ τι θα έκαμνες στη θέση μου? Θα το ξέκοφκα μιαν και καλή. Δηλαδή? Θα του το έλα ξεκάθαρα του Γιάννη. Γιάννη, τέλος. Μην με ξανανοχλείς. Έκαμε λάθος που μείναμε μαζί. Τελειώσαμε. Δεν σε θέλω άλλο. Θέλω να προχωρήσω παρακάτω και δεν με αφήνεις. Ας ήσουν ικανός να με κρατήσεις. Μα να μιλήσω έτσι απότομα? Δεν μπορώ, δεν είναι του χαρακτήρα μου, Ντέμι μου. Εν τόσο καιρό που είμαστε μαζί. Πώς να ξεγράψω τόσο εύκολα 6 μήνες? Έχεις δίκιο. Εξεπέρασες τον εαυτό σου. Παίζει να ήταν η πιο μακροχρόνια σχέση σου. Σίγουρα. Επειδή που κοντή και πασιά. Είμαι
με κοπάσια ρε Φώτη. Η αγάπη μου, για όνομα του Θεού, έχεις το ιδανικό βάρος. Απλώς σε συρρυκνωμένο ύψος. Λαλούσαμε αφράτη, όπως τη φραντζόλα. Στρογγυλή είναι όπως τη φραντζόλα, να τα λαλούμε ακριβώς. Έτσι μου πένε η Κική. Με έγκλεεις αγάπη μου, πέρασαν τόσα χρόνια, αλλάξαμε. Δαμε μου κάθονται ούλοι τους, δαμε. Δεν θέλω να ξαναδώ ποτέ κανένα. Ξέρεις πόσα χρόνια κουβαλούσα μέσα μου τα ψυχολογικά, αφού και σήμερα δεν μπορώ να φάω σάντουιτς. Μια χαρά το τρώεις το σάντουιτς. Σε ψωμί είσαι φραντζολάκι. Έλα σου πω, ποια σου κόλλησε το παρατσούκλι. Μια, δεν ξέρεις. Σαβούλα παίζουν την ελαλούσαν. Α, εκείνη που σε έδερε, να. Ξέρεις το και τούτο. Έτσι μου πένε η Κική. Κατήσι της άμα τη δω. Υποσχέθηκε μου ότι θα σου λαλέ ποτέ τούτε την ιστορία. Καλά, πώς σε έδερε. Να θυμούμαι. Έδερεσαι μες στη μέση της αυλής του σχολείου. Να θυμούμαι. Επειδή επίεσαι εσύ να υποστηρίξεις μια φίλη σου. Να θυμούμαι τίποτε. Έχω διαλύψεις. Εμπήξες σου η πουνιά και κόλλησες πας στον τοίχο. Αν ήταν τείχος, ήταν δέντρο. Α, μια χαρά θυμάσαι. Περιστασιακά. Έτω. Έχω θολές εικόνες. Καλά, αφού είσαι για γύρω σας τόσους συμμαθητές σου, σε βοήθησε έναν πλάσμα. Κανένας! Οι κομπρίτες! Εμείς αλλούλοι με και θωρούσα. Θωρούσαμε με τη βούκαν ολοκοτσίνη. Και δεν έκαναν τίποτε, χασκογελούσα. Εσύ τι έκαμες. Τι έκαμα. Έμεινα με το δέντρο αγκαλιά. Σπάσαν και τα γυαλιά μου, θωρούσα ίντζα. Παναγία μου, τσίρε ζηλίκη. Αφού λαλώ σου, φακούμουλη, δεν θέλω να ξαναδώ ποτέ κανένα. Και εκείνη η σαβούλα, δαμε μου κάθεται, δαμε. Ηρέμησε τώρα, εντάξει, ηρέμησε και πρέπει να το ξεπεράσεις. Να το ξεπεράσω, Φώτη, να το ξεπεράσω. Με τη βοήθεια του Θεού. Για μακάρι να είναι καλά. Έτσι σε θέλω. Καλή χριστιανή, τσούλα να τα ξεπεράσουμε μαζί. Ναι, αφού παρακαλώ το Θεό. Νύχτα μέρα να μου τη φανερώσει μπροστά μου. Πεζί κι εγώ να κρατώ τη μόνη. Είσαι έτοιμη, μωρό μου. Ναι, άρχισα. Και ποιος τον ακούει τώρα, το Θεόδωρο. Τι είναι αυτό που φοράς. Καινούριο, να αρέσκει σου. Πολύ τέλειο είναι. Αγκαλιάζει όλο στο σώμα. Thank you, αγάπη μου. Τι, μωρέ, Δήμητρα, δεν μπορώ να σ' αγκαλιάσω. Τσαλακώνεις με. Έλα, πάμε μέσα να... Όχι, αγάπη μου, βαρκούμε να βαφούμε πάλι. 5 λεπτάκια, ρε παιδί μου, λίγο, έλα. Έχει λίγο και πολύ. Βέβαια, τώρα που είναι εδώ ο κύριος Θόδωρος, να με κάνεις εμένα. Πού κολλά τώρα τούτο. Εγώ να μείνω με τις μπάμιες μου. Ρε, αγάπη μου, ζηλεύκεις το Θεόδωρο. Εγώ, το Θόδωρο, που είναι σαν φιγούρα βγαλμένη από τον Καραγκιόζη, ξέρεις ποιον μου θυμίζει, βρε, το Χατζιαβάτη. Ναι, κατά τα άλλα, ζηλεύκεις καθόλου. Όχι, είπαμε. Αλλά δεν θα χάνες και τίποτα να μου δώσεις λίγη σημασία και εμένα. Είτε είμαι εδώ, είτε όχι, το ίδιο σου κάνει. Ρε, αγάπη μου, ο Θεόδωρος έχει μια ανάγκη του τον καιρό. Εγώ μια χαρά τον είδα, Δήμητρα. Όχι, κάνεις λάθος. Κρατά τα όλα μέσα του. Είναι πάρα πολλά βασανισμένος. Χώρισε. Α, είχε σχέση. Ναι, πολλά μεγάλη. 6 μήνες. Πολύ μεγάλη σχέση. Και τώρα, στις μαύρες του προσπαθεί να ξεχάσει. Προσπαθώ να το βοηθήσω, αλλά. Δεν μου λες, το γνώριζες το κορίτσι. Ποιον κορίτσι. Το κορίτσι που χωρίσαμε, ρε Δήμητρα. Εν με κορίτσι. Τι εννοείς. Αγάπη μου, αφού είναι κατάλαβες, να σου τα κάνω κουτσιά καθαρισμένα. Βέβαια, είναι δικό μου το θέμα, αλλά αφού είσαι σύντροφος μου, νομίζω μπορείς να ξέρεις. Έλα, λέγε. Ο Θεόδωρος είναι γκέι. Από πότε. Που πάντα ρέσκαν του τα αγόρια. Αλλά τούτος ο Αλεχάντρο τώρα, ο τελευταίος, έφαν τον και κοκάλισεν τον. Εντάξει, ρε μωρό μου, όλα καλά. Τέλος πάντων, φεύγω εγώ τώρα. Αν αργήσω κοιμήθου. Ναι, μην έχεις έννοια. Και δεν του φαινόταν, ρε του Θόδωρα. Μπράβο, ρε Θόδωρα, μπράβο. Όλα καλά. Ναι, μια χαρά, μωρό μου. Ξέχασα τη τσάντα μου. Α. Κατά τα άλλα, είναι ζήλεψες. Όχι. Γεια. Χριστίνα. Αγάπη μου, μα είστε μανι-μάνι. Γιατί τόσο νωρίς έγινε κάτι. Όχι, απλά έκατσα, έφα και μόλις αρκέψαν οι τραγουθικές και τα χροκαντελίκια σηκώστηκα και έφυγα. Γιατί, εν έκαμε καλές μίξεις ο DJ. Όχι, απλά είπα, what's the point να φύγω τη γενεκούα μου σπίτι μόνη της, ρε παιδί μου, δεν το έκαναν η ψυχή μου.
Μα έκαμες το για μένα μόνο μου, αγάπη μου. Μα δηλαδή έβαλες με πάνω που ουλά. Καλό μωρό μου πάντα, βάλω σε πιο ψηλά που ούλους εσένα. Άντε, πέ μου την αλήθεια τώρα, τι έγινε? Κοίτα, η αλήθεια μωρό μου είναι ότι υπόψε οι συμμαθητές που είδαν μπροστά μου μου θυμίζαν τίποτε τους συμμαθητές που είχα στο σχολείο. Ήταν πολλά αλλαγμένοι, καταλάβες. Πιο πετυχημένοι που σένα? Όχι, καμία σχέση. Μίζεροι, καταθλιπτικοί, κλαμμένοι. Yes! Θέλω να πω, μάνα μου ρε, αλήθεια. Πάρα πολλά, ναι, στεναχωρήθηκα πολλά. Οι μισοί χωρισμένοι. Κατηγορούσαν τις πρώτες γυναίκες τους. Οι άλλοι μισοί, δυστυχισμένοι με τη δουλειά τους, κατηγορούσαν τους μάστρους τους. Τσι είπα, όπα, Φώτη. Άρκεψες τις τραούθκες? Είπα, τι γυρεύκω εγώ τώρα δάμε με τούτους. Ήταν 40 χρόνων και φαίνονταν 60. Ενώ εγώ είμαι 40 από στον πομπούκι και δείχνω 20. Για ποιο μιλούμε? Για μένα. Και για έτσι είπα στη μιζέρια τους, ξέρεις τι συνειδητοποίησα? Ότι φαίνεσαι 20, φαίνεσαι 30. Ότι εγώ ρε μωρό μου είμαι υγιής. Έχω τα ούλα, έχω τη γυναικούα μου που την αγαπώ και με αγαπά. Περιμένουμε το μωρούι μας, έχουμε το σπιτούι μας, δεν έχουμε δάνεια, ούτε προβλήματα, ούτε τίποτε. Ούτε ρητίδες, να το λάλουμε και τούτο. Είμαι happy, κατάλαβες? Κατάλαβα. Κρίμα που πρέπει να δω και 35 ευρώ όμως για να το καταλάβεις κι εσύ. Χαίρομαι όμως πάρα πολλά που νιώθεις έτσι, ξέρεις το, χαίρομαι πολλά. Και πειράζει πως σηκώστηκε και έφυγες μισοδότσι. Κοίτα, εν και έφυγε ακριβώς για τον λόγο. Η φυγή μου ήταν λίγο αναγκαστική, έφυγε λίγο άρον η αλήθεια. Γιατί? Έκανα κάτι πολλά κακό και εβούραμε ο Λάζαρος ο συμμαθητής μου που γάμμα δύο να με δέρει. Τι έκαμες ρε Θεόφοβε? Εκλάπωσα τη γυναίκα του. Μόλις μου την εσύστησε, έδωκα το χέρι μου, απλώνω το πόη μου, τρώει μια, έπαιζε χαμέ. Φωτή. Σαβούλα Πέζουνου το όνομά της. Εγνώρισες τη Σαβούλα Πέζουνου? Αυτοπροσώπος. Και κλαπώσες τη? Και παίζε. Χαμέ. Πας στα τραπέζια με τις φραντζόλες. Έναν ισοπαλίαν τώρα. Αχ, αγαπώ σε. Και εγώ πάρα πολύ έτσι που σε έκανα. Αγαπώ σε.